Λίγο από τις δυνάμεις που είναι συγκεντρωμένες στον Εύρο με τις οποίες φαίνεται ότι ασχολούνται στην Τουρκία, Μανώλη. λάμε για την άσκηση που σχεδιάζει η Ελλάδα και με τις Ηνωμένες Πολιτείες, Μανώλη, με δεκάδες, μην πω πάνω από 100 ελικόπτερα απάτσι στο συγκεκριμένο σημείο. Λοιπόν, αυτή ακριβώς η κινητικότητα στο Σιναθράκη, κυρίως στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, έχει... Τρομάξει ή έχει ξεσηκώσει την Τουρκία διότι θα έρθουν μεταγωγικά αεροσκάφη τα οποία ανήκουν στις Ηνωμένες Πολιτείες μεταγωγικά πλοία <τυρίζει> όπου θα μεταφέρουν ελικόπτερα, τεθωρακισμένα οχήματα και θα, κάποια τα οποία θα μείνουν στην Ελλάδα για κάποιες ασκήσεις όπως θα, θα υπάρξει και η μεταφορά τους μεγάλο μέρος αυτών. Προ σε άλλε βαλκανικέ χώρε. Mm -hmm. Αυτή η κινητικότητα όμω έχει ξεσηκώσει τον τουρκικό τύπο. Ε, κοιτάξτε, όλα όλα αυτά πούμε θα πούμε σήμερα yeah. μου θυμίζουν yeah. εποχή 2020. Yeah. Μπράβο, γυρίζουμε πίσω ε, λοιπόν. Το κλίμα, το κλίμα είναι αυτό. Mm -hmm. Και θα το, νομίζω θα συμφωνήσουν και οι τηλεθεατέ μα. Διότι πρώτα απ' όλα έχουμε το πρωτοσέλιδο. Τη ε, Γενής ΑΦΑΚ που λέει αυτή η προετοιμασία για ποιον είναι, δείχνει αυτά τα ελικόπτερα που λέτε και τα τετρακισμένα τα οποία θα mm -hmm. φτάσουν στην Ελλάδα. Mm -hmm. ε, ολοσέλιδο πάλι εδώ τη Γενής ΑΦΑΚ για ποιον προετοιμάζονται και δείχνει τι διευκολύνσει τη Ελλάδα προ τι ε, Πολιτείες mm -hmm. και στο όλη την Αλεξανδρούπολη, αλλά και το αίτημα. Που σύμφωνα με το ελληνικό τύπο ε, ε, υπήρξε για την Σκύρο από τι ΗΠΑ. Παράλληλα και η Χουριέτ, πάλι ολοσέλιδο, ε. απόβαση Αμερικανικών mm -hmm. δυνάμεων στο ΔΔΑ στην Αλεξανδρούπολη. Mm -hmm. Και βεβαίω αναφέρονται σε αυτέ τι λεπτομέρειε. Τώρα. Ναι, αλλά αν ρωτάει αυτό ο η Τουρκία, τύπος. Μανώλη, η γαλάζια πατρίδα για ποιον γίνεται, που ξεκατεβαίνει ε, ο μισός, ε, λοιπόν. το μισό στράτευμα <laughs> τη Τουρκία. <laughs> λοιπόν. Ε, θα σας εξηγήσω τα πάντα. Αλλά το κλίμα σας λέω, είναι, στοχεύεται πάλι η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ελλάδα. Ε, αυτό πρέπει να το παρατηρήσουμε. Ε, σα, δηλαδή, πάνε κυρώσει. Πάει ο Μπορέλ και ο Σάρμισελ που του δίνει πόση σημασία mm -hmm. ο Ερντογάν. Ναι, Συγγνώμη ναι. που γελάω, αλλά okay, καμία έτσι, δίκιο. Μόνο με Μέρκελ ασχολείται, μόνο με Μακρόνα ασχολείται. Mm -hmm. αυτούς ασχολείται ναι, με αυτού ασχολείται. Με Μιτζοντάκη ασχολείται. Αλλά όχι με, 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 με αυτού του Ευρωπαίου αξιωματούχου που δεν κάνουν τίποτα. Οι λοιπόν, οι ερευνητικέ συζητήσει ξεκίνησαν ακριβώ επειδή αφήσαμε πίσω μα το 2020 και μπήκαμε σε μία άλλη φάση. Αυτό έχει αλλάξει τώρα. Κοιτάξτε, μέχρι στιγμή η κινητικότητα σε επίπεδο, δηλαδή δεν υπάρχει μια ένταση, δηλαδή τα δυο τρύπανα και τα ε, σημαγραφικά έχουν αποχωρήσει. Mm -hmm. Όμω βλέπετε, πρώτα απ' όλα στοχεύουν Ελλάδα και λένε για ποιον προετοιμάζεται η Ελλάδα mm -hmm. μαζί με τι ΗΠΑ. Άρα, ο Τούρκο που διαβάζει σήμερα τη μεγάλη εφημερίδα Κουριέτ και τη, τη, τη γεννή Σαφάρα και βλέπετε, δίκτυα, ε, λέει τι κάνουν οι Έλληνε με του Αμερικάνου. Το ένα. Πάμε λοιπόν στον Τούρκο Πρόεδρο. Χθε πήγε στη Σμύρνη. Ε, και εκεί αναφέρθηκε σε πάρα πολλά ζητήματα. Πραγματικά. Έκανε τέσσερι ομιλίε. Mm -hmm. Τέσσερι ομιλίε, 15 θέματα ασχολήθηκε. Δηλαδή, είπε ότι έχει το... υποστήριξε τον γαμπρό του, είπε διάφορα κτλ. Όσον αφορά mm -hmm. όμω την Ελλάδα, να πούμε για την Ελλάδα, πρώτα απ' όλα πήγε σε, στα ιστορικά γεγονότα. Το 1922 ισχυρίστηκε mm -hmm. ότι κάποιοι ήθελαν να, να αφανίσουν, να εξαφανίσουν το τουρκικό έθνο όσοι είχαν κάνει απόβαση στη Σμύρνη. Mm -hmm. Και βεβαίω τα όνειρά του ε, θαύτηκαν. Στα ε, νερά του κόλπου τη Μύρνη. Ναι. Ε, Παλιά ρητορική τάξη, αυτό. Το έχει πει 150 φορέ αυτό. Δεν, το, δεν κουράστηκε. Το... Το 2020. Ναι. Τέτοιε δηλώσει δεν είχαμε στην έκδοση τη Τουρκία το 2021. Mm -hmm. Δηλαδή, ξέρετε, υπάρχουν εκδόσει και στα λειτουργικά συστήματα. Ναι, ναι, σωστά. Και, σωστά. και, και σ σ σ στην έκδοση Τουρκία 2021 ήτανε, υπά, υπήρχε μια ρητορική Ευρωπα... Αυτή είναι η αναβάθμιση ότι... Μανώλη, συστήματος, της νέα αναβάθμιση του συστήματο τη νέα έκδοση είναι αναβαθμισμένη τώρα. Και πάει στο παλιό τη, αυτό ναι, από ό,τι ναι, πρα... βλέπω. Μάλλον παίρνει στοιχεία μάλλον... από το παρελθόν. <laughs> ναι, ναι. αλλά... Ακριβώ. Όμω από εκεί πέρα, επειδή γιατί αναφέρθηκα με τόσο εκνευρισμό στον Μπορέλ, στους Σαρμισελ και σε όλου αυτού του αξιόλογου Ευρωπαίου αξιωματούχου. Διότι mm -hmm. ξεκάθαρα ο Ντογκάν χθε είπε Λέτε ψέματα. Και τρει φορέ έλεγε Λένε ψέματα, ψέματα, ψέματα. Για το προσφυγικό. Του είπε ότι δεν πήραμε λεφτά ότι δώσατε στην Ελλάδα 3 δισεκατομμύρια 100.000 100 πρόσφυγε, δεν δώσατε σε εμά. Το, ε, το, ερώτημα είναι, θέλω να δω σήμερα mm -hmm. η Ευρωπαϊκή Ένωση τι θα απαντήσει στον Ερντογάν. Τι θα απαντήσει ο μια... Ό,τι απαντάει κάθε φορά. Εγώ δεν, τι να απαντήσει. Ε, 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 εγώ, δεν λέω ότι πρέπει να απαντήσει. Κα, Καλώ τα λέει ο Τούρκο mm -hmm. πρόεδρο. Εγώ εδώ είμαι, αυτά θα σα πω. Από εκεί πέρα θέλω να δω οι Βρυξέλλε με ποιον σκληρό το. Γιατί όταν ένα πρόεδρο τη χώρα σου λέει, λέτε ξεκάθαρα ψέματα, mm -hmm. δεν σα εμπιστεύομαι, φαντάζομαι και η Ευρωπαϊκή Ένωση θα απαντήσει με κάποιον τρόπο. Mm -hmm ο ο ε, γι' αυτό σα λέω ότι δίνει σημασία στι συνομιλίε του ο Τούρκο Πρόεδρο αν θα μιλήσει με τον Μπάιντεν, αν, αν θα μιλήσει με τον Μακρόν, με τον Πρωθυπουργό τη Ελλάδα, με τον Μητσοτάκη, Και α mm -hmm. διαφορούν. Δηλαδή θα σα πω, και α δεν διαφορά. Αλλά δεν δίνει καμία σημασία σε υπαλλήλου από των ανθρώπων. Έτσι του βλέπει, έτσι του θεωρεί. Το, ό,τι και να μου πει οποιοδήποτε, mm -hmm. μια γραπτή δήλωση που θα βγάλει ο Μπορέλ για την Ευρω... ενταξιακή που πορεία τη Ευρώπη. Δεν έχει και καμία επίπτωση, Μανώλη. Ό,τι και να πει. Δεν τον ενδιαφέρει καθόλου. Ναι, κατανοητό.